Μία νέα μελέτη ρίχνει φως σε ένα από τα πιο μυστηριώδη φαινόμενα του διαστήματος. Σύμφωνα με τους ερευνητές, αρχαίες, ισχυρές ηφαιστειακές εκρήξεις μπορεί να σχετίζονται με πιθανή παρουσία θαμμένου πάγου κοντά στον Ισημερινό του Άρη, μια περιοχή που θεωρητικά θα έπρεπε να είναι εξαιρετικά ξηρή. Προηγούμενη έρευνα είχε διαπιστώσει ότι η επιφάνεια του Άρη είναι πλούσια σε πάγο. Τα περισσότερα από αυτά τα κοιτάσματα βρίσκονται στους πόλους του, όπως ακριβώς παρατηρείται και στη Γη. Ωστόσο, έχουν καταγραφεί ασυνήθιστα επίπεδα υδρογόνου σε περιοχές γύρω από τον Ισημερινό του Άρη, ένα στοιχείο που υποδηλώνει την πιθανή παρουσία πάγου κάτω από την επιφάνεια. Η ύπαρξη πάγου τόσο κοντά στον Ισημερινό προβληματίζει τους επιστήμονες, αφού οι θερμοκρασίες εκεί είναι πολύ υψηλότερες από αυτές των πολικών περιοχών. Ο μόνος τρόπος για να επιβιώσει αυτός ο πάγος για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα θα ήταν να είναι θαμμένος κάτω από ένα προστατευτικό στρώμα σκόνης ή ηφαιστειακών αποθέσεων. Οι ερευνητές προσπάθησαν να λύσουν το μυστήριο, χρησιμοποιώντας υπολογιστικά κλιματικά μοντέλα για να αναπαραστήσουν τις ισχυρές ηφαιστειακές εκρήξεις που έλαβαν χώρα στον Άρη 4,1 με 3 δισεκατομμύρια έτη πριν. Τα αποτελέσματα δείχνουν ότι οι εκρήξεις αυτές απελευθέρωσαν τεράστιες ποσότητες υδρατμών στην ανώτερη ατμόσφαιρα, οι οποίοι πάγωσαν και επέστρεψαν στην επιφάνεια ως πάγος. Μόνο μία τριήμερη ηφαιστειακή έκρηξη θα μπορούσε, σύμφωνα με τα μοντέλα, να δημιουργήσει αποθέσεις πάγου πάχους έως και 5 μέτρων γύρω από ένα ηφαίστειο. Επομένως, επαναλαμβανόμενες εκρήξεις κατά τη διάρκεια των ετών θα μπορούσαν να έχουν καλύψει τα χαμηλά γεωγραφικά πλάτη με στρώματα πάγου και τέφρας. Η θεωρία αυτή θα μπορούσε να εξηγήσει τα σημάδια υδρογόνου που εντοπίζονται σήμερα στα δεδομένα. Η τέφρα που συνόδευε τον πάγο λειτουργήσε πιθανώς ως προστατευτικό κάλυμα, επιτρέποντας τον πάγο να παραμείνει σταθερός για εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια. Ωστόσο, οι ερευνητές λένε ότι το υδρογόνο ενδέχεται να προέρχεται και από ορυκτά που περιέχουν νερό. Γι' αυτό και η επόμενη φάση της έρευνας θα επικεντρωθεί στην αναζήτηση οπτικών ή φασματικών ενδείξεων πάγου κάτω από στρώματα τέφρας μέσω μελλοντικών αποστολών ή πιο εξελιγμένων αισθητήρων. Αν επιβεβαιωθεί η ύπαρξη πάγου κάτω από τον Ισημερινό του Άρη, οι επιπτώσεις είναι τεράστιες και κυρίως για τη μελλοντική ανθρώπινη παρουσία στον πλανήτη. Οι θύλακες αυτοί θα μπορούσαν να αποτελέσουν πολύτιμες πηγές νερού για αποστολές, τόσο για κατανάλωση όσο και για παραγωγή οξυγόνου ή καυσίμων.